Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα παίξουμε Roblox και συγκεκριμένα ένα παιχνίδι το οποίο πρέπει να κλικάρεις. Δεν ξέρω, βασικά τι δεν ξέρω. Είμαι εθισμένος στα clicker παιχνίδια. Τα αγαπάω πάρα πολύ και γι' αυτό θα παίξουμε ένα σήμερα στο κανάλι. Δεν το έχω ξαναπαίξει. Επίσης δυσκολεύτηκα πάρα πολύ να βρω παιχνίδι γιατί είμαι ενθυσμένος, οπότε λογικό να τα έχω παίξει όλοι και να τα έχω τερματίσει. Οπότε ξεκινάμε. Ωραία. Λοιπόν, και λέει τώρα να κλικάρω. Ναι. Κατευθείαν με έφτασε 8 δισεκατομμύρια. Θα μείνει για πολύ. Αν είχα ένα παιχνίδι το οποίο θα ήταν για κλικς και μονομαχίες, θα ήταν ό,τι καλύτερο αυτό. Αλλά τώρα δεν νομίζω να το πολύ. Λοιπόν, οπότε κάτσε μια ιδέα. Τι λες ρε φίλε, κάνε ένα κλικ 10 το τέτοιο. Δες εδώ, δείτε εδώ τα τέτοια, τα ρεμπίρς. Sorry αν το είπα λάθος. Κοίτα εδώ ρε. Λοιπόν, τέλειο. Λοιπόν, τώρα θα φωνάζω λίγο πιο δυνατά γιατί δεν με ακούτε κάποιοι. Λοιπόν, άντε ρε, λοιπόν. Να φτάσω, εντάξει. Φτάνει, λοιπόν. Πάμε εδώ. Ό,τι καλύτερο. Ένα τι είναι αυτό? Μπορώ να ανοίξω 3 τρελέ μου. Αλλά δεν μου αφήνει. Δεν μπορούσα να μου βγάλει το 25%. Ρερ. Καλό. Epic. Χαμότο. Λοιπόν, αν πετύχω άλλο ένα, νομίζω μπορώ να κάνω craft. Μπορώ να κάνω craft. Άκυρο, δεν μπορώ να κάνω craft, αλλά έτσι και έτσι. Άντε πάει. Άντε γεια. Ναι. Αυτό κοστήκε λίγο πριν. Λοιπόν. Και πάρε. Αυτό σπριντάρει. Λοιπόν, εγώ θα συνεχίσω να παίρνω repeats. Το επόμενο μας στόχος ποιος είναι? Κλείσω αυτά τα κολοπέτσι. Λοιπόν, ο επόμενος μας, βασικά μισό λεπτάκι. Τι κάνουν αυτά εδώ πέρα τα diamonds που μου? Εδώ είναι. Κάτι το πιο ακριβό θέλω να δω. Ένα πύλη. Τι? Και λοιπόν εδώ. Καλά, θα κάνω 10 τέτοια ρε φίλε. Uncommon! 3% μπρο. Πάλι τα ίδια. I'm a rich play. Κάνει ρε, πάει καλά. Να υπάρχουν. Πάρε φίλε, μαλακή έκανα. Δεν πειράζει. Συνεχίζω να κάνω. Κοίτα εδώ τσιτάκι.
Ωρε φίλε. Λοιπόν, θέλω να δω τον επόμενο μας στο τέτοιο ποιος είναι. Ωρε φίλε, ένα κουάν. Δεν ξέρω το. Πω, είναι πολύ μεγάλο. Πώς θα το καταφέρω. Πώς είναι ζώο, οπότε τι να καταφέρω τώρα έτσι κι αλλιώς. Σάπια το έχω. Μόνο με rebirths βλέπω να τη βγάζουν. Gem shop. Σουν. Αλλά θα γίνω πλούσιος. Μπορώ να... Άπειρα πιο ψηλά. Πάμε να δούμε. Το Shopping Sonic. Γιατί έχασα... Ναι. Ωπα ρε. Sonic. Ωρε φίλε. Θα πάμε στον Θεό τώρα ρε. Δες εδώ. Ακόμα θέλω. Α, καλά. Επιθρυλάκι μπρο. Το λέει εδώ πάνω. Ωρε φίλε, κάτσε θέλω να δω. Αυτό τι είναι. Εδώ πέρα βασικά τι είναι. Τι λέει. Ναι, λίγο δύσκολο να το καταφέρουμε αυτό. Ξέρεις τι, θα το καταφέρουμε. Όσο γίνεται δηλαδή θα το καταφέρουμε. Ναπ. Πάρε φίλε. Ξενέρα. Αυτό Mr. Beast. Ξενέρα. Κάτι εδώ πέρα καλό ρε. Κάτι εδώ πέρα καλό. Smurfcat. Όχι. Το think. Έλα. Τι. Έχουμε και τέτοιο. Okay, τι είναι αυτά τώρα. Είναι. Μας έδωσε ζώο. Όχι. Τι μας έδωσε. Δεν κατάλαβα. Πες το παιχνίδι 14 λεπτά και ο χρόνος είναι μπρο. Τέλος πάντων. Έλα, κλειστό. Πάμε. Καλά, εδώ είναι καλύτερα. 3, 2, 1. Φάου. Α, δεν έχω καταφέρει. Καλά. Θα φτάσω ένα κόμμα. Και το τέτοιο. Άρα θέλω τη χειρότερα. Έλα. Λοιπόν, πρέπει να δούμε τι άλλα πραγματάκια έχουμε εδώ. Αν είναι να συναντήσουμε η Έλληνας. Πες μου ότι είναι Έλληνας. Δεν μείνες. Εντάξει.
μπορείς. Όπα, δεν θα πάμε στον Θεό με αυτό. Το τρελό είναι ότι μπορώ να τα φάω όλα. Θα πάω 100 billion. Φυσικά και 51 μια χαρά είμαστε. Κλείστο, κλείστο, κλείστο. Πάτα, όλα. Και τώρα που... $8 million, bro. Ξεκόλα, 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 έλα, ξεκόλα, ξεκόλα. Πάμε στο Θεό, πάμε στο Θεό. Τι κάνω ρε, τι κάνω. Με τσιτάκια παίζω. Πάμε εδώ. Χωρίς... Πάμε εδώ. Τι είναι αυτό. Πάμε να δούμε τι... Ακόμα, let's go bro. Legendary θέλω ρε. Πάρε κανένα legendary. Τουλάχιστον... Όλε φίλε, το είπα και έγινε. Legendary δεύτερο bro. Εντάξει, έπικα. Καλό είναι. Αλήθεια τώρα. Με σκάμαρα. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Εδώ όμως που έχω φτάσει φίλε. Κάτσε να πουλήσω το ένα. Για να πάρω ένα τέτοιο. Limited. Γιατί πουλιούνται. Εγώ μου τα πουλήσω. Ούξω από εδώ. Ούξω από εδώ σκλάβε. Ωραία φίλε. Θα γίνω πλούσιος με αυτό. Μισό λεπτάκι. Ναι. Το τέτοιο. Ωραία μάνα μου. Ωραία μάνα μου. Φίλε. Δεν σε δω, δεν σε δω, δεν σε δω, δεν σε δω. Πάρε φράγκα. Ωραία φίλε. Α. Ναι. Πόσα 50. Ένα δισεκατομμύρια. Τέλειωνε. Ωραία φίλε. Εντάξει, μια χαρά είμαστε. Ας αυτό να φορτώνει. Τώρα ποια είναι η επόμενη πύλη μας. Βασικά θα πάμε τώρα σε αυτή την πύλη που έχουμε ξεκλειδώσει. Γιατί σίγουρα θα έχουμε ξεκλειδώσει μια πύλη.
πούμε, όχι. Να δω. Αλληλούια. Ναι. Βγάζω 1, 2 και 3. Στη θέση του είπαμε 1, 2 και 3. Και τώρα σίγουρα θα πάμε στο Θεό με αυτά. Παίρνουμε το κλικ. Πόρε φίλε, χαμός. Λοιπόν. Εντάξει, αυτό που με ξετρελαίνει έχει Sonic, bro. Wow, απλά. Λοιπόν, πάμε λίγο μέσα. Χαχά, λοιπόν. Πάμε λίγο στα upgrades. Gem shop, θα το λέω εγώ upgrades, γιατί ποιος νοιάζεται. 21, άρα σε κάτσε. Θα πάμε με 6 δισεκατομμύρια, γιατί νομίζω ότι τόσο κοστίζει το άλλο πούντο. Κάτσε, άστο λίγο. Χτύπησε, λέει. Με 2 θα τα φτιάξω. Να το, μπες μέσα. Όπα. Πόσο θέλεις? 5. Εντάξει, πάρτα, σιγά. Το 8,8. Καλά, ό,τι και να είναι mythical θα είναι. Καλά, κανονικά mythical δεν θα έπρεπε να είναι. Τέλος πάντων. Πώς είναι αυτό? Ωραία, φίλε, το Sonic θα τον κρατήσω. Βγάλω αυτής τις πλακές. 1, 2.
Καλά, θα γλιτώσει. Ναι, καλά. Αυτό θα βάλω. Και ποιος θα τα... Σβήσει το αυτό. Ένα είναι νομίζω. Ωραία φίλο. Κάτσε. Έχω 9. Πώς. Εντάξει, εδώ έπεισε όλα σε... Εδώ. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να ανακαλύψουμε και άλλα πράγματα. Ωραία. Αυτά. Ναι. Wow. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Άμα σας άρεσε, βάλτε like, εγγραφή και bye. Επίσης να ξέρετε ότι την άλλη φορά θα πάρουμε αυτά εδώ πέρα και μπορεί και αυτό το hell. Bye! Like και subscribe, μην το ξεχνάτε.